Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε για άλλη μια φορά στις εικόνες. Σήμερα σας υποδεχόμαστε σε έναν τόπο που είναι κυριολεκτικά σμιλεμένος από τη φύση. Εδώ, ξέρετε, ο Θεός είχε δημιουργική έξαρση και φαντασία όμως. Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στην υπέροχη Βρετανία. Ελβετία της Ελλάδας, ένας επίγειος παράδεισος για τον ορεινό τουρισμό, τοπίο σμιλεμένο από τη φύση και τον Θεό, ένας τόπος άγριος και συνάμα μαγευτικός. Θα μπορούσα ειλικρινά να γράφω για ώρες εντυπωσιακές λέξεις για μια αληθινά υπέροχη γωνιά της ελληνικής γης που ακούει στο όνομα Ευρυτανία. Στο Καρπενήσι και την Ευρυτανία που βρέθηκαν οι εικόνες, τίποτα δεν φαντάζει μονότονο και περιττό. Σε κάθε γωνιά σε περιμένει μία έκπληξη που θα σε αφήσει με το στόμα ανοιχτό. Σκιερά και επιβλητικά βουνά, ποτάμια και ρέματα, ορμητικά ή και ήρεμα, που δημιουργούν στο πέρασμά τους εντυπωσιακές χαράδρες. Εκπληκτικές λίμνες, ιστορικά και πανέμορφα χωριά, έλατα, καστανιές, πλατάνια, πουρνάρια και απλοί άνθρωποι ανοιχτόκαρδοι. Όλα τα παραπάνω και πολλά άλλα συνθέτουν ένα μοναδικό ανάγλυφο που σπάνια συναντά κανείς σε άλλα μέρη της Ελλάδας. Πιστεύω, όχι άδικα νομίζω, ότι αυτός ο ευλογημένος τόπος της Ευρυτανίας με την καθαρή ατμόσφαιρα και τα απρόσμενα ονειρικά θέλγητρά του θα σας εντυπωσιάσει όπως εντυπωσίασε και εμένα. Ετοιμαστείτε λοιπόν για ένα ταξίδι στην Ελβετία της Ελλάδας που βρίσκεται όμως στη στερεά. Βάλτε τα καλά σας για μια εξόρμηση γεμάτη εκπλήξεις. Ετοιμαστείτε να ταξιδέψουμε σε έναν προορισμό όπου κυρίαρχος, πρωταγωνιστής και σκηνοθέτης ήταν, είναι και θα είναι η μητέρα φύση σε ένα επιβλητικό τοπίο που θα θυμάσαι όσο ζεις. Το ρεπορτάζ στην Ευρυτανία θα ξεκινούσε από την περιοχή της ποταμιάς. 32 χιλιόμετρα μαγείας πλάι στον ποταμό Καρπενησιώτη ανάμεσα στα βουνά Χελιδόνα και Καλιακούδα. Λοιπόν, φίλοι μου, ένα ρεπορτάζ για την Ευρυτανία πρέπει πάντα, νομίζω, να ξεκινάει από το πιο όμορφο σημείο της περιοχής. Κατά την ταπεινή μου γνώμη, αυτό το μεγάλο χωριό που βλέπετε εσείς μαζί μας είναι ένα από τα πιο όμορφα χωριά της Ελλάδας και 100% το ομορφότερο χωριό της περιοχής. Πάμε να τα δούμε όλα. Λατρεύω να περπατάω μέσα σε χωριά. Ιδιαιτέρως όταν τα χωριά έχουν αρχοντική ομορφιά, όπως το μεγάλο χωριό, είμαι στο αντικείμενό μου. Αυτό που πρέπει να γνωρίζετε εσείς που θα έρθετε εδώ στο μεγάλο χωριό είναι το εξής.
Δεν περπατάτε σε ένα απλό ελληνικό χωριό που κάποτε απέκτησε πλούτο. Καθόλου δεν είναι έτσι. Το μεγάλο χωριό είναι χωριό Κωνσταντινοπολιτών. Η καρδιά της Ευρυτανίας είναι σίγουρο ότι χτυπάει στα όμορφα χωριά της, με το μεγάλο χωριό να ξεχωρίζει εδώ και δεκαετίες. Απέχοντας μόλις 14 χιλιόμετρα από το Καρπενήσι, αποτελεί έναν από τους must see προορισμούς για τους επισκέπτες της περιοχής. Πολύ περπάτημα, δροσιά και συνεχίζουμε. Το μεγάλο χωριό είναι χτισμένο αμφιθεατρικά στους πρόποδες του όρους Καλιακούδα και από την πλατεία με καθαρό καιρό βλέπεις τις κορυφές του όρους Χελιδόνα. Εδώ σας θέλω, αραχτούς, με το νερό της πηγής να τρέχει και να χαλαρώνεται έχοντας αυτή την υπέροχη θέα. Κοιτάξτε, αυτό λοιπόν είναι το μεγάλο χωριό. Να το. Σε αυτό το υπέροχο πλάνο που σας δίνει η Εύα, το πανοραμικό. Αυτή εδώ είναι η πλατεία, κοιτάξτε τι. Η κεντρική πλατεία του χωριού θα έλεγα. Δωρεά του συνδέσμου μεγαλοχωριτών το συγκεκριμένο ρολόι από το 1922. Το μεγάλο χωριό είναι γνωστό από τα χρόνια της Επανάστασης του 1821. Ήταν τόπο συνάντησης και έδρα διοίκησης των δυνάμεων απελευθέρωσης. Οι προύχοντες του χωριού με αριστοκρατική καταγωγή, αλλά και ο απλός λαός ήταν από τους πρώτους που σήκωσαν τα όπλα απέναντι στην πανίσχυρη πύλη του Σουλτάνου. Αυτά εδώ είναι τα περίφημα καλντερίμια στο μεγάλο χωριό. Από τα πιο όμορφα της Ευρυτανίας, φυσικά. Ξέρετε, εδώ στο μεγάλο χωριό έχει κάτι όμορφες εικόνες, όπως αυτή εδώ που βλέπετε, που σε κάνει να σκέφτεσαι, ρε φίλε, γιατί να μην είμαι κάθε Σαββατοκύριακο εδώ να αράζω, να ηρεμώ, να ξεφεύγει το μυαλό μου και να χάνομαι. Γιατί τόσο όμορφες εικόνες, τόσο διαφορετικό χωριό. Ξέρετε, εδώ στην Ευρυτανία δεν είναι πολλά τα χωριά που έχουν μαζεμένα τόσα πολλά αρχοντικά. Το μεγάλο χωριό είναι σίγουρα ένα από τα πιο όμορφα χωριά της Ελλάδας και γι' αυτόν τον λόγο. Διότι έχει πίσω του και μια τεράστια ιστορία. Ποια είναι όμως αυτή η τεράστια ιστορία? Εδώ οι ντόπιοι έχουν τεράστιους δεσμούς με την Κωνσταντινούπολη. Και πώς έγινε αυτό? Έγινε τον 14ο αιώνα, όταν η χώρα μας ήταν κομμάτι της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και επειδή εδώ υπήρχε πείνα, έφευγαν οι άντρες και πηγαίναν για δουλειά στην Κωνσταντινούπολη. Το πιο φοβερό ποιο ήτανε? Ότι πηγαίνανε στην Κωνσταντινούπολη για δουλειά, αλλά τις γυναίκες τους τις αφήνανε πίσω. Και ουσιαστικά εδώ οι ντόπιοι, και από το μεγάλο χωριό, αλλά και από τα γύρω χωριά της Ευρυτανίας, ζούσανε μία ουσιαστικά διπλή ζωή. Μία ζωή στην πόλη, ως μετανάστες, και μία ζωή εδώ στο χωριό τους με τις γυναίκες και τα παιδιά τους. Ένα από τα κορυφαία χαρακτηριστικά του χωριού είναι τα πέτρινα αρχοντικά σπίτια, χτισμένα με την παραδοσιακή αρχιτεκτονική της περιοχής. Αυτό που θα σας δείξω όμως τώρα μαρτυρά και την ιστορία του χωριού. Κοιτάξτε ένα αρχοντικό. Θα σας το δείξει τώρα η Εύα. Έλα Εύα, να το δείξουμε στον κόσμο. Κοιτάξτε το. Παλιό, αλλά φοβερά επιβλητικό. Ξέρετε, κάποτε όλα τα αρχοντικά στο μεγάλο χωριό ήταν ακριβώς έτσι. Ακόμα βόλτα στο χωριό κάνουμε και έτσι όπως περπατάμε ακούμε το ρέμα. Το οποίο ρέμα, προσέξτε, διασχίζει όλο το χωριό. Και από πού έρχεται? Από ψηλά, από το βουνό της Καλιακούδας. Φανταστείτε τι έχετε να ζήσετε. Εδώ η μικρή Εύα έχει αποτρελαθεί. Τα έχει δει όλα κολλιόμενα. Λέει, θέλω να ζήσω για όλη μου τη ζωή εδώ πέρα. Αλήθεια λέει. Αλήθεια λέει, όντως. Περπατήσαμε σε πλακόστρωτους δρόμους και γραφικά σοκάκια, κάναμε βόλτα στην πλατεία του χωριού, αλλά αληθινή έκπληξη ήταν τα ξύλινα γεφυράκια στην περιοχή κεφαλόβρυσου του χωριού πάνω από το ρέμα. Όταν θα έρθετε στο μεγάλο χωριό, θα αντικρίσετε αυτήν την παραμυθένια εικόνα. Αυτή, φίλοι μου, είναι η Ελλάδα μας. Αυτός είναι ο σπάνιος θησαυρός της. Και όπως λένε εδώ και οι ντόπιοι,
Η ομορφιά αξίζει όταν τη σέβεσαι. Έτσι έχεις την εντύπωση ότι εδώ που κάθεσαι πάνω στο γεφυράκι, από κάπου θα ξεπεταχτεί μια νεράιδα. Φανταστείτε να φέρετε τα παιδιά σας σε αυτό εδώ το μέρος. Πώς μου αρέσουν οι άνθρωποι που, ρε παιδί μου, έχουνε τέτοια μέρη στα χωριά τους και τα σέβονται και τα περιποιούνται. Τώρα αυτά τα δέντρα εδώ που βλέπετε μπορεί να έχουν και ιστορία 400 ετών. Ό,τι και να σας λέω εγώ είναι εκτός περιγραφής. Η Ευρυτανία είναι γεμάτη από τέτοιες γωνιές. Πραγματικά παρθένες και πανέμορφες. Εδώ ξέρετε και να μη σου αρέσει το περπάτημα, που εγώ δεν είμαι και ο πλέον φανατικός, ρε παιδί μου, σε τραβάει το μέρος να περπατήσεις τόσο πολύ. Σας μιλάω ότι ζήσαμε απαράμιλη φυσική ομορφιά, γοητευθήκαμε και χαλαρώσαμε τόσο πολύ που δεν θέλαμε να φύγουμε. Ξέρετε, το πράσινο είναι το χρώμα της ηρεμίας. Και εδώ είσαστε στο βασίλειο του πράσινου. Εδώ περικυκλώνεστε από το δάσος και την ηρεμία του δάσους που τόσο πολύ όλοι χρειαζόμαστε. Εγώ δυστυχώς πρέπει να φύγω και να πάω να κάνω ένα άλλο εντελώς διαφορετικό ρεπορτάζ. Εξίσου καλό όμως, νομίζω. Στους πρόποδες του μεγάλου χωριού θα είχαμε την ευκαιρία να ζήσουμε μια εμπειρία αληθινά πρωτόγνωρη. Θα κάναμε υπασία σε γραφικά μονοπάτια στις όχθες του ποταμού. Η περιπέτεια είχε ξεκινήσει. Εδώ, στην περιοχή του μεγάλου χωριού, αλλά και της ευρύτερης περιοχής ποταμιάς, σας έχω μια φοβερή έκπληξη. Θα κάνουμε υπασία με τα λογάκια εδώ του φίλου μου του Φώτη. Βεβαίως, θα πάμε μια πολύ ωραία βόλτα. Σας πληροφορώ ότι και άσχετοι να είσαστε, να όπως εδώ ας πούμε η φίλη μου η Εύα, κοιτάξτε με τι άνεση μπορείτε να πάτε με ένα ωραίο αλογάκι και να κάνετε αυτήν την απίθανη διαδρομή μέσα στο παρθένο δάσος γύρω από το μεγάλο χωριό. Μιλάμε για ξεπέραστη εμπειρία. Θέλω να με πιστέψετε ότι μία από τις πιο όμορφες εμπειρίες που θα ζήσετε σε όλη σας τη ζωή είναι μία βόλτα με τα άλογα στην Ευρυτανία. Αυτό που κάνουμε εμείς είναι πραγματικά απίθανο. Και το πιο ωραίο της ιστορίας είναι ότι μπορείτε εδώ να έρθετε όλοι, μικροί, μεγάλοι. Είτε έχετε εμπειρία με τα άλογα είτε δεν έχετε, δεν έχει απολύτως καμία σημασία. Και σιγά σιγά ετοιμαζόμαστε να βγούμε στον Καρπενισιώτη ποταμό από μια διαδρομή. Περάσαμε το καναλόρεμα, αλλά τώρα είμαστε σε 4x4 διαδρομή, παρακαλώ, με τα άλογα. Παιδιά, σας παρακαλώ πάρα πολύ, τώρα έτσι όπως έχουμε σταματήσει εδώ, κοιτάξτε λίγο αυτή την εικόνα. Είναι αληθινό όνειρο, έτσι, είναι μια ανυπέρβλητη μαγεία. Προς τα κάτω πάμε, Φώτη, πώς πάμε? Ωραία, σε ακολουθούμε. Δεξιά. Όπου δεν υπάρχει, παιδιά, αυτό. Να κάνετε υπασία, ρε φίλε, μέσα στο ποτάμι. Εντάξει, οκ. Okay. Και τώρα, στα πλάνα που σας δίνει η Ελεάνα, παιδιά, θέλω να δείτε αυτή την εικόνα. Στο βάθος, πώς έρχεται ο Καρπενισιώτης και μπροστά τι βλέπουν τα μάτια μας. Οκ. Okay. Εντάξει. Από τις πιο όμορφες εμπειρίες που μπορείτε να έχετε στους χειμερινούς προορισμούς Ελλάδας. Πώς μου αρέσει το γεγονός ότι είναι ανέγκυχτο το τοπίο, εντελώς, παρθένο. Δεν ενοχλούν ούτε τα χωριά που είναι αριστερά και δεξιά, τα οποία είναι πλήρως εναρμονισμένα με το περιβάλλον. Να κοιτάξτε.
Ακολουθήστε μας στο YouTube, στο Instagram και στο Facebook και κερδίστε παράλληλα πλούσια ταξιδιωτικά δώρα σε Ελλάδα και Ευρώπη. Μπείτε στους διαγωνισμούς μας και κάθε εβδομάδα, εάν είστε ο τυχερός, θα κερδίσετε διαμονή σε πολυτελή ξενοδοχεία και ξενώνες σε όλη την Ελλάδα. Και να σας πω κάτι, δεν με ενοχλεί ούτε που βρέχει, φαντάσου δηλαδή, έτσι. Περνάμε τόσο καταπληκτικά που δεν με ενοχλεί καθόλου και που ξεκίνησε να βρέχει. Πιστεύω ότι όταν τα μάτια σου βλέπουν αυτή τη μαγεία, αυτές τις εικόνες είναι πολύ δύσκολο να ενοχληθείς από μερικές ψυχάλες. Ειλικρινά δεν ξέρω αν έχω ζήσει πιο όμορφη εμπειρία ή πασία στη ζωή μου. Όλοι μας είχαμε ξετρελαθεί και παρακαλάγαμε να μην τελειώσει το όνειρο. Επιστρέψαμε όμως στο μεγάλο χωριό για μια τελευταία βόλτα. Ψέματα σας λέω. Στην πραγματικότητα το ρεπορτάζ είχε τελειώσει, αλλά έψαχνα δικαιολογία για να μείνουμε λίγο ακόμα σε έναν τόπο που ειλικρινά όλους μας είχε καταγοητεύσει. Τι να σας πω, μου άρεσαν όλα. Τα μικρά παραδοσιακά καταστήματα, οι γραφικοί ξενώνες, η θέση που είναι χτισμένο το χωριό μέσα στο ελατόδασος, όλα μα όλα μου έμοιαζαν υπέροχα. Εδώ ρε παιδί μου, νιώθεις ότι περπατάς στα καλντερίμια του και χάνεσαι σε άλλη εποχή. Είναι όλα αυτά τα παλιά αρχοντικά που είναι από το 1850, έχουμε δει και 1820 αρχοντικό και ρε παιδί μου νιώθεις ότι σου μιλάει η ιστορία του χωριού, έτσι. Σου μιλάει πραγματικά και το σκηνικό είναι παραμυθένιο. Ειδικά η βόλτα με τα άλογα που έβρεχε. Όπου ήταν τέλειο αυτό. Οπωσδήποτε να το κάνει ο κόσμος αυτό, ε. Ναι, το συζητάμε. Ναι, σωστά. Λοιπόν, τώρα όμως είμαστε στην ομορφότερη θέα του χωριού, έχουμε έρθει βεβαίως όπως πάντα στο καλύτερο σημείο και θα κλείσουμε αυτό το ρεπορτάζ με το πιο γλυκό τρόπο. Κυριολεκτικά. Λοιπόν, ένα λεπτό. Πρέπει να χειροκροτήσουμε. Έλα, μπράβο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τι ευχαριστείτε, εδώ μιλάμε ο άνθρωπος. Ζατώ και δεν κρατάει χαρακτήρα. Γιατί είναι πάρα πολύ φρέσκο, μα έχει φύγει. Δεν γινόταν διαφορετικά. Παιδιά, εδώ μιλάμε για ένα πιάτο. Το πιάτο, κοίτα. Και επειδή σε ξέρει ο άνθρωπος, έχει φέρει δύο εκμεκ. Δύο εκμεκ, όχι ένα, δύο. Εδώ έχουμε το περίφημο γαλακτομπούρεκο. Εδώ στο μεγάλο χωριό του κυρίου Καρβέλη. Αυτό είναι, το βλέπετε. Το γαλακτομπούρεκό σας είναι γνωστό όχι εδώ μόνο στο χωριό, αλλά σε όλη την Ελλάδα. Γιατί, πέστε μου το μυστικό στις εικόνες για τους φίλους μου. Ναι. Τι βάζετε μέσα και είναι τόσο συγκλονιστικό. Είναι η καλή καρδιά. Καλή καρδιά. Κι εγώ καλή καρδιά έχω, αλλά δεν ξέρω το γαλακτομπούρεκο. Α, θέλεις κι εσύ, ρε μικρό. Δεν είσαι σε μένα. Να σου πω κάτι. Δεν περιμένεις να τελειώσει το γυρίσμα, ορίστε, έλα. Έλα. Αυτό τις κάνω, παιδιά, να ξέρετε. Τη βάζω και περιμένει 3 ώρες να τελειώσει το γύρισμα. Και μιλάμε, τις τρέχουν τα σάλια. Είναι λοιπόν μέσα, εδώ έρχονται 1000 γεύσεις. Όρμα. Ωραίο. Για να δοκιμάσω, ρε φίλε. Να δοκιμάσω. Ό,τι καλύτερο έχω φάει σε γλυκό τον τελευταίο χρόνο. Το φύλλο τραγανό, ροδοψημένο, χρυσό και φουσκωτό. Το βούτυρο μυρωδάτο, η κρέμα στο εσωτερικό μια μικρή αποκάλυψη, γαλατένια αφράτη και όσο πρέπει ρευστή. Το σιρόπι όσο πρέπει πυκνό, η μοσχοβολιά απίστευτη. Φρέσκια βανίλια, λίγη κανέλα, κάποια μυστικά υλικά που έκαναν το γαλακτομπούρεκο αρκετά ελαφρύ, μεστό όμως, χορταστικό, αλλά με τίποτα μπουχτιστικό. Ξεκουραστήκαμε διότι την επόμενη μέρα μας περίμενε περιπέτεια από το πρωί μέχρι το βράδυ. Έχουμε σηκωθεί, ξημερώματα. Δίπλα μου έχω τον καλύτερο οδηγό όλης της Ευρυτανίας. Μην πω και όλης της Ελλάδος. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ο οποίος θα μας πάει, πού νομίζετε, στο θρύλο
εδώ της περιοχής και εδώ ο θρύλος είναι ένας και κάνει πάντα βροχή. Θα πάμε στο θρυλικό Πάντα Βρέχει, έτσι. Μάλιστα. Τι θα δούμε εκεί? Θα δούμε ένα πολύ όμορφο φαράγγι, που είναι γύρω σε 900 μέτρα περπατάμε μέσα και θα δούμε μετά καταράκτες που είναι λες και βρέχει. Γοητευτικό, δυσπρόσιτο και επιβλητικό, το Πάντα Βρέχει είναι ένα από τα πιο ξακουστά αξιοθέατα της Ευρυτανίας. Η άγρια ομορφιά του, η δύσκολη πρόσβαση και οι πολλές ώρες ταλαιπωρίας προκαλούν ακόμη περισσότερο τον επισκέπτη να το ανακαλύψει. Αυτό θα κάναμε και εμείς. Θα αφιερώναμε την ημέρα μας σε έναν από τους τελευταίους, ίσως ανέγκυχτους ακόμα φυσικούς θησαυρούς Ελλάδας και του πλανήτη μας. Όμως για να φτάσουμε και να απολαύσουμε το Πάντα Βρέχει, θα περνάγαμε μια αληθινή περιπέτεια. Πάμε λοιπόν πάντα για το Πάντα Βρέχει. Έχει φοβερό αέρα εδώ που έχουμε σταματήσει. Πού είμαστε? Είμαστε στο διάστημα της Καλιακούδας. Είμαστε σε 1800 περίπου μέτρα. Υψόμετρο, ε! Υψόμετρο. Πίσω μας είναι τα βουνά ορεινής ναυφακτίας. Κάνει και καθαρή ατμόσφαιρα σήμερα. Θα βλέπουμε και τα βουνά Τσιαχαΐας. Τσιαχαΐας, όπως το λέει ο Πάνος. Στα γνήσια βρετανικά, στην γλύσια βρετανική γλώσσα. Λοιπόν, προσέξτε με λίγο, παιδιά. Εδώ που είμαστε, βλέπετε αριστερά-δεξιά, δεν φυτρώνει τίποτα. Ξέρετε γιατί? Είναι αλπικό το τοπίο. Εδώ, όσο ανεβαίνουμε προς τα πάνω, το οξυγόνο μειώνεται. Για το Πάντα Βρέχει μπορείς να πας από τρεις διαδρομές. Η πιο σύντομη και λίγο επικίνδυνη είναι αυτή που ξεκινάει από το μεγάλο χωριό, σε πηγαίνει στην κορυφή του βουνού της Καλιακούδας, σε περνάει από τα Δολιανά και σε φτάνει μέχρι τη γέφυρα Στουρνάρας, όπου ξεκινάει και η πεζοπορία μέσα από το ποτάμι για να φτάσει στο Πάντα Βρέχει. Η κορυφή της Καλιακούδας, που είναι στα 2111 μέτρα, αποτελεί το υψηλότερο σημείο στον ομό Ευρυτανίας, μετά φυσικά από την κορυφή του Βελουχίου. Από εκεί ψηλά αντιλαμβάνεστε φυσάει δυνατά, αλλά η θέα είναι σκέτο όνειρο. Με το τζιπ αρχίζουμε την κατάβαση με κατεύθυνση τα Δολιανά, το τελευταίο χωριουδάκι πριν από το Πάντα Βρέχει. Πάντα είμαστε στο δρόμο για το Πάντα Βρέχει. Στα πλάνα που σας δίνουμε από την οροφή του αυτοκινήτου αντιλαμβάνεστε ότι περνάμε έναν πολύ επικίνδυνο δρόμο. Η συμβουλή μου είναι σε καμία περίπτωση δεν θα έρθετε εδώ μόνοι σας. Παίζετε τη ζωή σας κυριολεκτικά κορώνα γράμματα. Θέλετε πολύ έμπειρο οδηγό, πάρα πολύ έμπειρο οδηγό, διότι, προσέξτε, πάντα σε αυτές τις περιπτώσεις πρέπει να σκέφτεστε τον απρόβλεπτο παράγοντα, δηλαδή να γίνει μια κατολίσθηση, να πάθετε ένα λάστιχο, μπορεί να σας συμβούν χίλια πράγματα εδώ πέρα. Η δρόμη εφιαλτική και τρομακτική. Φανταστείτε, ο οδηγός μας είπε μη φοράτε ζώνη, διότι αν συμβεί κάτι και το αυτοκίνητο πάει στον κρεμό, να προλάβετε να ανοίξετε την πόρτα και να πηδήξετε. Τόσο καλά. Τέλος πάντων, εσείς αν κάνετε ποτέ αυτή τη διαδρομή, φροντίστε να μην κοιτάτε κάτω και επίσης να έχετε ένα πολύ καλό και έμπειρο οδηγό. Με τα πολλά φτάσαμε κάποια στιγμή στο σημείο που θα ξεκινάγαμε την πεζοπορία μέσα από το φαράγγι για το Πάντα Βρέχει. Λοιπόν, παιδιά, είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε την εξερεύνηση στο Πάντα Βρέχει. Εύα. Είμαι κατενθουσιασμένη. Θα κάνω πρώτη φορά κάτι τέτοιο, πεζοπορία μέσα από το ποτάμι και θα φτάσουμε στο φαράγγι. Και πραγματικά ανυπομονώ να εξερευνήσουμε την άγρια πλευρά της Ευρυτανίας. Αυτό μου αρέσει πάρα πολύ σε αυτό το κορίτσι, γιατί είναι ένα άγριο νιάτο. Είναι και έχω πολύ... ακονίσει και τα νύχια μου. Είναι και πολύ σεξι σήμερα από ό,τι βλέπετε. Φοράει κολλητή φόρμα, ελαγκυρνά, μπράβο. Είμαστε ασορτοί με τις φορμούλες μας. Έχει φροντίσει για αυτό ο ξεναγός μας εδώ ο Πάνος. Πάνο. Τις φόρμες τις φοράμε αναγκαστικά για Οκτώβριο μήνα, γιατί τα νερά είναι κρύα. Το ποτάμι θα πούμε σήμερα, είναι ο ποταμός Κρικελοπόταμο. Μάλιστα, και από εδώ πόση ώρα είναι για να πάμε στο Πάντα Βρέχει? Είναι μία ώρα περίπου. Είναι 900 ώρα. Μέτρα μέσα από τους καταράκτες.
από εδώ ξεκινάει η είσοδος του Φαραγγιού. Εδώ είμαστε. Περπατώντας παρατηρούμε ένα απόκρυπνο φαράγγι, εντυπωσιακό και σε κάποιες περιπτώσεις επικίνδυνο. Γύρω από το ποτάμι βλέπει κανείς μια άγρια και μοναδική ομορφιά με πλούσια πανίδα που παραμένει ανέπαφη στο χρόνο, κάνοντας το φαράγγι του πάντα βρέχει αληθινά υπέροχο. Για να φτάσει κανείς στους καταράκτες δεν είναι εύκολη υπόθεση. Θέλει υπομονή και αντοχές. Το επιλέγουν οι φανατικοί λάτρες της πεζοπορίας, κάτι που φυσικά εμείς δεν είμαστε. Αν πιστεύετε ότι είναι απλό, δεν είναι απλό. Yes, I do the cleaning. Plus, I keep the nana real sweet for your eating. Yes, you be the boss, and yes, I be respecting whatever that you tell me, 'cause it's game you be spitting. Πρέπει να προσέξεις που πατάς για να μην γλιστρήσεις. Γιατί δεν φορέσεις μια γόβα. Τεχνικά προβλήματα. Γιατί δεν φορέσεις μια γόβα, στη λέω. Δεν το σκέφτηκα, ρε Τάσο. Δεν ξέρω αν το καταλάβατε, τραγουδούσανε με παρέστηρε το ρέμα. Νομίζω ότι έστω και μια φορά στη ζωή σας πρέπει να έρθετε εδώ και να περπατήσετε μέχρι το πάντα βρέχει. Τέτοια εμπειρία στη ζωή σας δεν θα ξαναζήσετε ποτέ, σας το ορκίζομαι, σας το εγγυώμαι. Αυτό να είσαι τόσο κοντά στη φύση, να νιώθεις τη δύναμή της, την ομορφιά της, την ξεχωριστή οντότητα ολόκληρης της Ευρυτανίας και της χώρας μας, νομίζω είναι κάτι πάρα πολύ σπάνιο για να το ζήσετε όπως θα το ζήσετε εδώ, σε αυτή τη μοναδική τοποθεσία που είναι νομίζω μία από τις ομορφότερες όλης της Ελλάδας. Από τον καταράκτη πίνουμε νερό για να ξεδιψάσουμε. Καλοκαίρι Αύγουστο, εύκολα κάνετε το μπάνιο σας. Εδώ πέρα μέσα τώρα είναι παγωμένο και δεν έχω πρόβλημα, απλά έχω διαδρομή και να πάω και να γυρίσω. Οπότε, αν εσείς έρθετε καλοκαίρι, θα κάνετε και μία βουτιά για τον Τάσο Δούση και την Εύα Φούσκα! Η διαδρομή δεν είναι εύκολη και απαιτείται ιδιαίτερη προσοχή. Η πεζοπορία στο Φαράγγι δεν μπορεί να γίνει παρά μόνο τους μήνες Μάιο έως Σεπτέμβριο και σε καμία περίπτωση όταν υπάρχει κακοκαιρία. Έτσι, έτσι, μα τα θέλανε. Τα θέλανε, Τάσο. Μου πετάξαν το γάντι. Οπα, επειδή μου έκανε φίδες, καταλάβατε. Να μάθεις άλλη φορά, να καθεδίδεις ακόμα και ο Θεός που παρακεί με το σωτέρι. Το έκανα και να κάνω λούπα μετά το ζεμπέκικο και να πέφτει. Η ζεμπέκικο, ρε, όλη μέρα ζεμπέκικο είσαι σήμερα. Αν αναρωτιέστε γιατί το μέρος λέγεται πάντα βρέχει, την απάντηση την πήρατε μόλις. Όργιο ρε, όργιο. Εδώ αν θες να κάνεις όργιο με τη φύση, εδώ έρχεσαι. Μιλάμε για τρελό σεξ με τη φύση. Και είμαστε και μόνοι μας, εγώ και η ομάδα μου, κανένας άλλο. Ακούτε μαζί μου τον καταράκτη, έτσι. Όση ώρα διασχίζαμε αυτό το μαγικό φαράγγι, πίστευα και εγώ και η Εύα ότι τα έχουμε δει κυριολεκτικά όλα.
Λέμε αποκλείεται να υπάρχει άλλη τέτοια ομορφιά. Κι όμως, όταν φτάσαμε στο Πάντα Βρέχει, μείναμε με το στόμα ανοιχτό. Μείναμε κυριολεκτικά άφωνοι. Άφωνοι θα μείνετε κι εσείς μαζί μου τώρα. Γιατί, προσέξτε με λίγο, 1, 2, 3, 4, 5. Και ειλικρινά σας μιλάω ότι εδώ η φύση κυριολεκτικά ζωγραφίζει. Ο Θεός έχει βάλει μια απίθανη πινελιά σε αυτή τη γωνιά της Ελλάδας και σας παρακαλώ πολύ, δώστε μου λίγο χρόνο για να σας τα δείξω κυριολεκτικά όλα. Ελάτε. Το ωραίο, ξέρετε, είναι να πλησιάσετε όσο το δυνατόν πιο κοντά στους καταράκτες και αν μπορέσετε να μείνετε κάτω από αυτούς. Σας ενημερώνω πως όσο πλησιάζουμε, τόσο και πιο πολύ θα μαγεύεστε. Δεν θα πιστεύετε αληθινά ότι ζείτε αυτήν την εμπειρία στη ζωή σας. Είναι κάτι το εξωπραγματικό, είναι κάτι το θεϊκό, είναι κυριολεκτικά μία μαγική εικόνα, ένα παραμυθένιο σκηνικό από αυτά που μόλις το δείτε θα πείτε «Άξιζε ρε φίλε τον κόπο να έρθω, άξιζε». Νομίζω ότι μόλις έρθετε εδώ θα πείτε «Καλά ρε παιδί μου, τόσα χρόνια και δεν είχα έρθει». Σας πληροφορώ ότι το φαράγγι το διασχίζουν ακόμη και άνθρωποι 70-75 χρονών, ακόμα και με υποβοήθηση, ακόμα και με ανθρώπους να τους σηκώνουν στα χέρια. Υπάρχουν δηλαδή άνθρωποι που έχουν ορκιστεί στη ζωή τους ότι θα έρθουν έστω και μία φορά να δούνε αυτό το μοναδικό θέαμα. Εσείς γιατί να το σκέφτεστε? Λάθος. Τολμήστε το. Θα αποζημιωθείτε εσωτερικά στην ψυχή σας 100%. Είναι μια εμπειρία που δεν πρέπει να χάσει ο κόσμος όταν θα έρθει εδώ. Με τίποτα. Είναι από τις κορυφαίες εμπειρίες ταξιδιωτικές που μπορείτε να έχετε και είναι μια γωνιά της Ελλάδας που ο κόσμος δεν έρχεται διότι μπορεί να φοβάται τη διαδρομή ή μπορεί να φοβάται το περπάτημα. Όχι ρε παιδιά, το ταξίδι θέλει περπάτημα, τελείωσε. Θέλει και λίγη κούραση, δεν γίνεται. Ναι, δεν γίνεται όλη μέρα πρωινό. Όλη μέρα πρωινό μασαμπούκα και ύπνο και καφέ και τσιγάρο και δεν γίνεται παιδιά. Θέλει και λίγο τέτοιο. Να και εμείς μετά από εδώ πέρα, μη στεναχωριέστε για τσίπουρα θα πάμε. Και θα πάμε να φάμε, οπότε μη μας φοβάστε. Λοιπόν, σου έχω διαγωνισμό. Ποιος θα αντέξει πιο πολύ κάτω από το καταράκτη. Τι είπες, σοβαρά τώρα. Θα βάλουμε χρονόμετρο. Θέλεις ένας μαζί. Μαζί. Ό,τι γίνει θα γίνει μαζί. Ό,τι πάθουμε θα το πάθουμε μαζί. Με προκάλεσες. Με προκάλεσες. Θα δεις τι σημαίνει ρε φίλε δούσεις. Πάμε. Πάμε. Ακολουθήστε μας στο YouTube, στο Instagram και στο Facebook και κερδίστε παράλληλα πλούσια ταξιδιωτικά δώρα σε Ελλάδα και Ευρώπη. Μπείτε στους διαγωνισμούς μας και κάθε εβδομάδα, εάν είστε ο τυχερός, θα κερδίσετε διαμονή σε πολυτελή ξενοδοχεία και ξενώνες σε όλη την Ελλάδα. Είναι απίθανο αυτό το πράγμα. Ο ξεναγός μου μου είπε εδώ ότι έχουν αντέξει 56 δευτερόλεπτα μετρημένα. Δεν ξέρω, δεν μέτρησα πόσο άντεξα, αλλά είναι πραγματικά τέτοια η δύναμη του νερού, αλλά και τόσο αναζωογονητικό που θα το ξανακάνω. Πάρα ρε, πάρα!
Να πω ότι είμαστε στην επιστροφή. Και τι μου είπες, θα το πω στον κόσμο. Θα σε παραδεχτώ αν κάνεις το κέρδο. Τι βουτιά. Με το κεφαλί. Όχι, με το κεφαλί. Να μην έχει πέτρο. Τι άλλο. Πούπα, θα σε δω. Θα σε δω. Εδώ ρε, live ρε. Εδώ, εδώ ρε. Εδώ. She'll be the death of me. At least we'll both be numb. And she'll always get the best of me. The worst is yet to come. All the misery was necessary. When what deep in love. Yes, I know. Yes, I know. Girl, I know. She told me don't worry. Μετά το πάντα βρέχει, αν και ήμασταν κυριολεκτικά πτώματα, τολμήσαμε στην επιστροφή να σκεφτούμε να κάνουμε ρεπορτάζ στο χωριό Γαύρο. Να βγάλω τη γυαλιά να σας βλέπω καλύτερα, αν και είμαι κομμένος. Είμαι κυριολεκτικά να με κλαίνε οι ρέγγες ή να το πω διαφορετικά, να με κλαίνε οι γαύροι. Και δεν είναι τυχαίο που είπα γαύροι, διότι είμαστε στο Γαύρο. Εδώ ξέρετε είναι ένα χωριό, το οποίο βρίσκεται στην επιστροφή μου από το Πάντα Βρέχει και μετά τον Μπρουσό. Είναι ουσιαστικά, θα το έλεγα, οικισμός του μεγάλου χωριού. Λέω λοιπόν στον ξεναγό μου, εγώ δεν φτάνω στο ξενοδοχείο μου εάν δεν φάμε κάτι. Μου λέει εντάξει, να σταματήσουμε στο Γαύρο. Ωραία, σταματάμε λοιπόν στο Γαύρο, όπου Γαύρος ξέρετε είναι φυτό, έτσι. Και εγώ σήμερα το μάθα, δεν το ξέρα. Εγώ θα ράξω στην πρώτη ταβέρνα που θα βρω. Δεν μπορούτε καν να μιλήσω έτσι, με έχετε καταλάβει. Και θα παραγγείλω αρνάκι στη γάστρα, αρνάκι στη λαδόκολα, πίτες, κοντοσούβλι, κοκόρετσι. Ό,τι έχουν παραδοσιακό να μου φέρουν, μιλάμε. Είμαι έτοιμος να φάω την κάμερα έτσι όπως τη βλέπω την κάμερα, έτσι μπορείτε να τη φάω. Προφανώς οι κάτοικοι του Γαύρου έβλεπαν κάτι πτώματα να περιφέρονται στο χωριό και γι' αυτό μας λυπήθηκαν και βγήκαν έξω από τα μαγαζιά τους με ένα πιάτο φαγητό, μπας και συνέλθουμε. Γεια σας. Γεια σας, κύριε Δούση, καλώς ήρθατε στο χωριό μας. Δεν θα φύγετε αν δεν φάτε ένα μεζέ. Συγγνώμη, αλλά... Μόλις το βγάλαμε. Αλλά θα το τσακίσω μόλις αυτό έλεγα πριν από λίγο, ότι έχω πει ένα τρελή. Λοιπόν... Τι είναι αυτό, κοντοσούβλι? Ναι, κοντοσούβλι. Πρώτα απ' όλα σας ευχαριστώ πάρα πολύ, είστε πάρα πολύ ευγενικοί. Ευχαριστώ, να είστε καλά. Καλώς ήρθατε. Μυρίζει υπέροχα. Περάστε, έχουμε βγάλει μόλις αρνάκι γάστρας που είναι σπεσιαλιτέ μας, αρνάκι σούφλας, το κοντοσούφλι, το κοκορέτσι, κολοκυθοτυρόπιτα. Α, και την κολοκυθοτυρόπιτα. Ναι. Μα μόνο για την κολοκυθοτυρόπιτα θα έρθω. Ναι, και στο τέλος έχουμε και ραβανί. Α, και ραβανί. Ναι. Ναι. Μην με πειράξει το αυτή το ραβανί. Παχύνω. Αυτό που θα το βρείτε. Για φάτε να μου πείτε. Τα ξέρω εγώ. Είναι ωραίο. Έλα. Τα ξέρω εγώ. Πού θα το βρείτε αυτό? Ξέρω εγώ. Ο άνθρωπος λέει που θα το βρω. Άρα κάτι ξέρει. Πώς είναι το όνομά σας? Παναγιώτης. Ο κύριος Παναγιώτης, λοιπόν, αφού το λέει ο κύριος Παναγιώτης. Και αφού η ευγενική κυρία εδώ θέλησε να με κεράσει το υπέροχο κοκορέτσι και το κοντοσούβλι της, νομίζω ότι θα τους κάνω την τιμή. Να το φάω το κακόμοιρο. Αυτό ήταν. Κατέβασα ρολά, άφησα την Ελεάνα να κάνει το ρεπορτάζ για το Γαύρο και εγώ βάλθηκα να εξερευνώ τις τοπικές σπεσιαλιτέ. Το τούμπανο δεν είναι το κοκορέτσι και το κοντοσούβλι, είναι η πίτα εδώ, η οποία είναι κολοκυθοτυρόπιτα. Δεν έχω ξαναδεί τόσο ζουμέρι και αγράτη πίτα. Δεν μπορείς να πεις, έτσι. Όσο για το μαγαζάκι, είναι πολύ κόζι, πολύ ωραίο, πολύ παραδοσιακό και έμαθα ότι εδώ, ξέρεις, ήτανε πρώην Χάνι. Και πάλι βρήκες την καλύτερη θέση. Ναι. Δίπλα στο Τζάκι. Δίπλα στο Τζάκι, ρε φίλε. Έχεις ξαναδεί στη ζωή σου Τζάκι τόσο ψηλά? Μου κάνει τρομερή εντύπωση, όχι, έτσι. Ξέρεις, εδώ ο κόσμος, μου είπε εδώ ο ιδιοκτήτης, έρχεται για να δει και το Τζάκι. Γιατί το να τρως εδώ πέρα και να έχεις αυτό το Τζάκι να καίει δίπλα σου είναι, νομίζω, λίρα 100. Και εδώ ξέρεις, η Βρετανία φημίζεται για το παραδοσιακό του φαγητό, διότι εδώ οι άνθρωποι ξέρουν και να τρώνε, ναι, και να μαγειρεύουν. Εγώ ξέρεις την ιστορία τι έγινε. Περνούσα απ' έξω, ψάχναμε για ταβέρνα και έρχεται μια κυρία και μου λέει: Κύριε Δούση, μόλις το βγάλουμε, μου λέει, κοκορέτσι, κοντοσούβλι, θα μας κάνετε τη χαρά να σας φιλοξενήσουμε κτλ. Και εγώ βεβαίως, ξέρεις, κάτι τέτοιες προσκλήσεις, προκλήσεις. Δεν τις αφήνω να πέφτουν κάτω με τίποτα. Καλώς τον κύριο Παναγιώτη. Τι κάνετε, καθίστε.
Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, περιμένετε. Θέλω να γίνει αποκάλυψη, διότι εδώ φαντάζομαι ότι υπάρχει το αρνάκι, κύριε Παναγιώτη μου. Μάλιστα, μόλις βγείτε τώρα αυτή τη στιγμή από το φούρνο. Τι λέτε τώρα, καίει. Καίει. Ωραία, άμα καίει, θα το πιάσει ο κύριος Παναγιώτης. Λοιπόν, 3, 2, 1. Ωραία, μάνα μου! Αυτά είναι τα ωραία του ρεπορτάζ. Δεν υπάρχει, ρε φίλε. Κύριε Παναγιώτη, εδώ έχετε κάνει... Τι να πω, είναι θαύματα. Είναι το σπεσιαλιτέ του μαγαζιού μας. Σοβαρά μιλάτε. Ναι, ναι, το σπεσιαλιτέ του μαγαζιού. Αυτό ζητάνε όλοι. Όλοι οι πελάτες μας παίρνουν τα δόντα. Το κτίριο ήταν χάνει. Μάλιστα. Χάνει ο κόσμος, δεν ξέρει. Να το εξηγήσουμε όμως εμείς, σαν ξενοδοχείο παλιάς εποχής. Παλιάς εποχής. Εδώ τρώγανε, στο κάτω όροφο κοιμώντουσαν οι άνθρωποι και στο τελευταίο όροφο είχαν τα άλογα. Τι λέτε. Ναι, ναι, ναι. Αυτό ήταν υπερψωμένο. Έβαζαν πάνω την πυροστιά τους, βάζαν την κατσαρόλα πάνω τα φασόλια ή τη γύδα τη βραστή. Το συσκευάζαν κανονικά και χρησιμοποιούνταν και σαν θέρμανση και σαν μαγειριό. Εύα, σου υπόσχομαι ότι δεν θα μιλήσω άλλο. Ήρθε το αρνάκι σου, βουρ. Εγώ θέλω να πω ότι το μύριζε από μακριά αυτό το αρνάκι. Σιγά σιγά φτάνουμε και στο φινάλε της απόψινής μας εκπομπής. Ένα είναι το σίγουρο. 45 λεπτά αποκλείεται να φτάσουν και να χωρέσουν όλες τις ομορφιές αυτού του σπάνιου τόπου όπου ο Θεός έχει βάλει όλη τη μαεστρία και τη μαγεία του. Ένα συμπέρασμα μπορώ να βγάλω για την Ευρυτανία. Ξέρετε, εδώ κυρίαρχος ήταν, είναι και θα είναι για πάντα η φύση. Μέχρι τις επόμενες εικόνες, να είστε όλοι καλά. Γεια σας. Στην επόμενη εκπομπή μας για την Ευρυτανία ταξιδεύουμε στον Προυσό και κάνουμε ένα συγκλονιστικό ρεπορτάζ για την Παναγιά την Προυσιώτισσα. Εξηγούμε τι είναι η θέση κλειδί και γιατί ο κόσμος κάνει στάση στα πατήματα της Παναγίας. Δοκιμάζουμε το περίφημο προσούτο Ευρυτανίας, ανακαλύπτουμε τα υπέροχα χωριά Κορισχάδες, Βούτυρο και το παλαιό μικρό χωριό. Πρόκειται, ξέρετε, για μικρά διαμάντια στην Ευρυτανική γη. Οι εικόνες λοιπόν συνεχίζουν το ταξίδι στην Ευρυτανία και είναι γεμάτες εκπλήξεις. Ακολουθήστε μας στο YouTube, στο Instagram και στο Facebook και κερδίστε παράλληλα πλούσια ταξιδιωτικά δώρα σε Ελλάδα και Ευρώπη. Μπείτε στους διαγωνισμούς μας και κάθε εβδομάδα, εάν είστε ο τυχερός, θα κερδίσετε διαμονή σε πολυτελή ξενοδοχεία και ξενώνες σε όλη την Ελλάδα. Το που είπες στην Εύα, ο Θεός βοηθός, υπονοούσες κάτι? Όχι, το έχουμε φούρνο εξοπλισμένο. Λοιπόν, έχουμε αερόσακους, έχουμε τα πάντα. Το διαθέτει είναι τελευταίο μοντέλο. Άντε, καλή τύχη, πάμε. Έλα, Αμαζόνα, έλα. Μπράβο. Τι με έφαγες. Εγώ. Μόνη της. Σταματήστε, ρε, μιλάω. Τι είναι αυτές, ρε. Πού σας έχουμε πετύχει και εσάς. Πάω να κάνω ένα όρ και μιλάτε πάνω στο όρ. Καρά της ζωής είμαστε. Το θέμα, μας έχουμε κάποιες φορές. Έτοιμοι. Κάνουμε σαν μοσχάρια, αλλά τρώμε αρνί.